GR Gamer εδώ. Και σήμερα στο σερβερ του Νικορέιτορ, δεν ξέρω αν το ξέρετε, τέλος πάντων, θα πολεμήσουμε το Wither. Το παπά. Ιδού. Το πρώτο κεφάλι. Oh my god, what the... Ιδού. Το δεύτερο. Ωχάι! Πώς το έβαλα έτσι. Πεθάναμε, φίλε. Πώς τα κουνιόμαστε εδώ μέσα, ρε. Και το τρίτο. Άντε, γεια. Νικό, τι κάνεις? Βοήθεια. Πέθανε το παιδάκι. What the... Άντε, ρε. What the loot is that? Κοκακακά. Πάμε να Είμαστε δούμε. καταδικασμένοι. Φάτε το. Λεπτά για το... Το έχουμε. Εδώ. Ναι. Το πήρα. Το πήρα. Έτσι είναι, Λουκί. Το πήρα. Άντε, γεια. Περιμένετε, γιατί δεν έκανα το achievement. Ναι, πρέ. Ούτε εγώ έχω achievement. Ποιος με χτύπησε με bow στο κεφάλι? Πού είναι το achievement? Δεν ήταν και δύσκολο. Ο επόμενος. Ναι, αφού είμαστε πολλά άτομα. Ήτανε πολύ γρήγορο. Συμφωνώ. Α, πρέπει να πάρουμε το end. Τζάμπα πήρα μαζί μου το Golden Apple. Ωραία, φίλε. Εγώ πήρα potion of regeneration και potion of strength. Εγώ το Και εγώ πήρα poison strength, αλλά δεν το χρησιμοποίησα. Εύκολο ήταν. Πού το είδες εύκολο? Φεύγουμε. Ήταν ωραίο. Ναι, Ήταν ωραίο. συμφωνώ. Παιδιά, πες να διαλύσει και βασικά το portal. Βασικά τα διαλύσει όλα, εντάξει. Αλλά δεν Portal μας νοιάζει, διότι... διαλύθηκε. Βασικά δεν μας νοιάζει που τα διέλυσε εδώ πέρα όλα. What the ghost! Θα τα επισκευάσω στα γρήγορα, εγώ, ο επισκευαστής μας. Ghost! Άκυρο. Ποιος σου είπε να έρθεις σε αυτό το πάρτι? Φύγε λίγο, Χριστό. Ρε Ghost! Ποιος σου είπε να έρθεις εδώ μέσα? Παιδιά, έλατε Nether! What are the Ghost! Όχι! Ωρε φίλε! Αυτό ήταν τέλειο. Α, μου είπε το strength. Τελείωσε το regeneration πια. Χρήστο, έρχεται το Ghost! Μέσα σε πύλη! Δεν με είδα. Πού είναι το Ghost? Fail. Πάρτα! Με ένα χτύπημα. Πόρε, high FPS πιάνω. Δεν πειράζει. Δεν κολλάω όμως. Ήταν γρήγορο. Πόρε φίλε. Ήταν ωραίο, βασικά και διασκεδαστικό. Ρε, ποιος με χτυπάει? Ούψ, λάθος. Πού είναι ο σκέλετον? Φοράει armor. Εγώ θα κάνουμε bone meal. Δεν είσαι? Ρε! Γότα! Τώρα θα σκοτωθούμε! Τώρα θα σκοτωθώ εγώ!
Χρήστο, χρειάζομαι help σοβαρά τώρα. Πήρα το G-Apple. Παιδιά, ωραία. Αυτό θέλαμε να σας δείξουμε. Τώρα επειδή θα σκοτωθώ θα κλείσω το βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, όπως λέω πάντα, τα λέμε.